Γεια σου, βρίσκεσαι στο Thunder Fist Boxing, το ελληνικό διαδικτυακό κανάλι που σου μιλάει για την πυγμαχία και μόνο για την πυγμαχία. Σήμερα θα σου δείξω ένα από τους αγαπημένους μου συνδυασμούς, ένα συνδυασμό που χρησιμοποιούσα πάρα πολύ και που πετύχαινα συνέχεια να περάσω ένα από τα αγαπημένα μου χτυπήματα στον αντίπαλο. Οπότε πάμε να τα δούμε όλα τώρα. Μιλάω λοιπόν για το αριστερό κροσέ, το οποίο το έδινα συνέχεια και κατάφερνα να το πετύχω με πολλούς τρόπους. Οι συνδυασμοί που θα σου δείξω σήμερα συνδυάζουν το αριστερό χτύπημα με την προετοιμασία του, που είναι το αριστερό direct. Με το αριστερό direct σε διάφορες εκδοχές, ψεύτικο, προσποίηση κτλ. Θα καταφέρουμε να περάσουμε στον αντίπαλο ένα δυνατό αριστερό κροσέ, το οποίο μπορεί και να αποβεί μοιραίο. Σε πρώτη φάση λοιπόν θα δώσω και τα δύο χτυπήματα αληθινά, δηλαδή πρώτα το αριστερό direct και ύστερα το αριστερό κροσέ. Φυσικά, τελευταίο χτύπημα είναι πάντα πιο δυνατό, απαράβατος κανόνας στην πυγμαχία, οπότε θα χτυπήσω και το αριστερό direct, έτσι ώστε να κάνω τον αντίπαλο να φέρει το χέρι του μπροστά στο μπλοκ και να ανοίξω δρόμο για το αριστερό κροσέ. Οπότε πάμε να το δούμε στην πράξη. Βηματίζω και στα δύο, κρατάω το βάρος μου και στα δύο πίσω, στρίβω το πόδι μου και το κορμί μου στο κροσέ και δίνω το αριστερό. Ο χρόνος στον οποίο πρέπει να δώσω αυτό το συνδυασμό είναι σαν να δίνω ένα διπλό αριστερό direct. 1-2, 1-2. Ύστερα, άλλη παραλλαγή που χρησιμοποιούσα για να περάσω το αριστερό κροσέ ήταν πάλι με αριστερό direct, μόνο που αυτή τη φορά δεν το χτυπούσα και συνήθως το έκανα στρατηγικά όταν το είχα δώσει με τον πρώτο τρόπο μερικές φορές. Ύστερα το έκανα ψεύτικο ώστε να ανοίξει το χέρι του για να μπλοκάρει και πέρναγα από πίσω το αριστερό μου κροσέ. Πάμε να το δούμε. Πάρα πολύ καλή παραλλαγή και αυτή, περνάει πάρα πολύ. Τελευταία παραλλαγή που θα σου δείξω για σήμερα, σε ό,τι αφορά, θα είναι το προσποίηση και αριστερό κροσέ. Οπότε ξεκινάω, κάνω προσποίηση και αμέσως μετά δίνω το κροσέ. Είναι αυτό. Στην προσποίηση κάνω και μισό βήμα, αφήνω το χέρι μου να ανοίξει. Ουσιαστικά μιμούμε την κίνησή μου, πώς θα το έδινα κανονικά, και ύστερα φεύγω με βήμα ή με jump και δίνω το αριστερό κροσέ. Και όλο μαζί είναι αυτό. Πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ αποτελεσματικό. Σαν bonus σου δίνω ότι μπορείς να κάνεις ακριβώς τα ίδια πράγματα ξεκινώντας από το σώμα και ανεβαίνοντας επάνω, οπότε θα σου δείξω τη μία εκδοχή και εσύ τα υπόλοιπα βάλτα με το μυαλό σου. Εντάξει, πολύ γρήγορα θα πω μόνο ότι όταν θέλω να στήσω χτύπημα στο σώμα και να ανέβω πάνω, στρατηγικά του δίνω μερικές φορές το ίσχυο στο σώμα και ύστερα πάω και κάνω αυτές τις παραλλαγές που ξέρω και τον κοροϊδεύω, έτσι ώστε να περάσω το αριστερό μου κροσέ. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό μας βίντεο, σύντομο αλλά περιεκτικό σε γνώσεις, έτσι ώστε να σε βοηθήσει να εξελιχθείς και να γίνεις καλύτερος επάνω στο άθλημα που αγαπάμε όλοι, στην πυγμαχία. Ελπίζω να σου άρεσε. Αν σου άρεσε, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Τα έχουμε πει τόσες φορές. Πατάς το καμπανάκι του like, το μοιράζεσαι με τους φίλους σου και αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι, κάνεις τώρα. Είμαι ο Βασίλης Παραντισσάς. Ευχαριστώ που το παρακολούθησες για άλλη μια φορά και να θυμάσαι πάντα: χέρια ψηλά, κεφάλι χαμηλά και πάμε δυνατά.